συμμετοχικότητα λοιπόν είναι το κλειδί. Γιατί προστατεύουμε ό,τι συνδημιουργούμε. Και η ιδέα μας στο Sincere είναι να επικοινωνήσουμε όλοι μας αυτή την προσπάθεια, αντί να μιλάμε εμείς, οι άνθρωποι, να βάλουμε φωνή στα κτίρια. Να μιλήσουν τα κτίρια και να βάλουν μπροστά το εγώ. Εγώ, το κτίριο και... Συνομιλώντας με τα ιστορικά κτίρια της Ρόδου. Μια συμμετοχική δράση πολιτών για την αρχιτεκτονική κληρονομιά. Διάλεξε ένα από τα τόσα ιστορικά κτίρια της Ρόδου και παρατήρησέ το συνολικά. Εστίασε την προσοχή σου σε ένα στοιχείο του. Πες μας την ιστορία που ακούς, δίνοντας λόγο και φωνή στο κτίριο. Το ραδιόφωνο Λιχνάρι, η Συνέργεια και το ευρωπαϊκό πρόγραμμα Sincere, με αφορμή τις Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτιστικής κληρονομιάς, παρουσιάζουν φωνές κτηρίων, όπως τις απέδωσαν πολίτες της Ρόδου στο πλαίσιο της συμμετοχικής δράσης συνομιλώντας με τα ιστορικά κτίρια της Ρόδου. Καμαρώνω για το γεμάτο από πορόλιθο κορμί μου και χαίρομαι όταν ο περαστικός διακρίνει το εκλεκτικό μου στυλ. Αναπολώ την ομορφιά, φωνές, τραγούδια, μουσικούς, μα πιο πολύ μου λείπουν τα παιδιά. Ακόμη και τα περιστέρια σε όλο το ματράκι με έχουν για περίγελο. Σαν να παίρνουν εκδίκηση φυλαγμένοι από τότε που τους πήρα τη χαρά να στέλνουν γράμματα. Με βάψανε σε ένα κίτρινο της όχρας. Πόσο θα κρατήσει άραγε αυτή η αναστήλωση? Κοιτώντας σε κατάματα απ' την βαθιά εκπνοή του χρόνου, σε κλιπαρώ. Δράσε. Για τη ραδιοφωνική σειρά ιστορικά. Και θα ήθελα να σας συστήσω με τους τρεις εξαιρετικούς νέους ξεναγούς. Το ωραίο στο όλο κόνσεπτ που θα κάνουμε σήμερα είναι ότι πραγματικά θα συμμετέχετε κι εσείς. Είναι ερωτήσεις του κτηρίου προς εσάς. Την προσοχή σας, με ακούτε όλοι, για να ενεργοποιηθούν πατημένο το κόκκινο κουμπάκι. Τέλεια. Δοκιμάστε το, νομίζω που με ακούτε. Είμαι το κατάλημα της Αγγλίας. Είμαι ένα σώμα μιλεμένο από το 14ο αιώνα. Στέκομαι αγέροχας εδώ, στη μεσαιωνική πόλη της Ρόδου. Στέκομαι αιώνες και αιώνες και αιώνες, αλλά πιστεύω ότι λίγοι ξέρουν την ιστορία που κουβαλάω. Θα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο. Η παλιά πόλη δεν είναι για να την εξηγήσεις, όπως προσπαθούν εδώ και χρόνια πολλοί ξεναγοί. Η παλιά πόλη είναι για να την νιώσεις. Εσύ προσωπικά τι θα μπορούσες να κάνεις για να με προστατεύσεις? Λοιπόν, εγώ θα μπορούσα να συνεργαστώ εδώ με τους ανθρώπους του καταλήμματος και να δημιουργήσω έτσι μια ωραία εκδήλωση, μια παρουσίαση κάποιου βιβλίου, κάποιου ωραίου και δραστικού εργαστηρίου. Να του δώσω ζωή, μια καινούργια ιστορία. Ναι. Πάρα πολύ ωραία ιστορία. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ξεκίνησα σαν ναός. Εξελίχθηκα σε σχολείο. Δεν ήμουν όμως μόνο τόπος φύλαξης σημαντικών κοιμηλίων. Ήμουν και ο τάφος των μεγάλων μαγίστρων. Η οδός Υποτών σηματοδοτεί το πέρασμα από τη ζωή στο θάνατο. Ζούσαν εκεί, περνούσαν την Υποτών, θάβονταν εδώ. Το αποτέλεσμα της πράξης του φάνηκε 3 αιώνες μετά. Όταν ένας κεραυνός με χτύπησε και με ανατείναξε. Και μαζί μου πήρα και άλλα κτίρια στον Όλεθρο. Το παλάτι και πάρα πολλά κτίρια που βλέπετε εδώ αναστηλωμένα. Αλλά ξέρετε κάτι, είμαι πολύ δυνατό για να πεθάνω. Και μπόρεσα να γίνω κάτι άλλο. Μπόρεσα να γίνω κάτι που δίνει δίδαγμα. Έγινα σχολείο, έδωσα γνώση. Και τώρα με βλέπετε ότι κάτι γίνεται εδώ. Κάπως προσπαθούν να με ξαναφτιάξουν. Και θα με ξαναφτιάξουν κάτι. Μπήκε από την πύλη την κόκκινη πόρτα, ήρθε εδώ, προσευχήθηκε κατά το έθιμο των
Οθωμανών. Μετά την προσευχή του Σουλεϊμάν, πλέον ο χριστιανικός ναός γίνεται μουσουλμανικός. Αυτό ήταν παλιό δημοτικό σχολείο που έπεσε ένας κεραυνός στα αλήθεια. Αν μπορούσες να αποφασίσεις για μία από αυτές τις αίθουσες, τι θα ήθελες να συμβαίνει εκεί στη μελλοντική μου ζωή? Λοιπόν, θα ήθελα να διδάσκεται η ιστορία αυτού του τόπου σε όλα τα Ροδιτόπουλα, μικρά και μεγάλα, γιατί και εμείς παιδάκια είμαστε, να έχουμε σχέση και επαφή με την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας, γιατί ως γνωστόν δεν υπάρχει μέλλον, μάλλον το μέλλον είναι αβέβαιο όταν δεν γνωρίζουμε το παρελθόν μας. Και όποιος λαός δεν γνωρίζει το παρελθόν θα είναι καταδικασμένο να το ξαναζήσει. Έτσι ακριβώς. Αυτό. Λοιπόν, σίγουρα κρατώ από την ιστορία αυτή την ευελιξία του να αντέχεις και του να ξαναπαίρνεις νέα μορφή για να μπορέσεις να αναγεννηθείς όντως από τη στάχη σου και να γίνεις κάτι ακόμη πιο χρήσιμο, κάτι που θα μεταλαμπαδεύσει γνώση ή οτιδήποτε άλλο. Και ήταν πολύ σπουδαίο σχολείο, με σπουδαίους δασκάλους και επομένως σπουδαίους μαθητές που ερχόταν από τη Μικρά Ασία, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία δηλαδή, για να σπουδάσουν εδώ. Δηλώσω κάτι στην ερώτηση της κυρίας. Πώς θα ήθελα εγώ να δω τις αίθουσες όλες όμως, όχι τη μία. Θα ήταν μια πολύ ωραία πινακοθήκη, μια μόνιμη έκθεση με αντίστοιχες φωτογραφίες όπως βλέπουμε εκεί την ωραιότατη απέναντι, για να μαθαίνει ο κόσμος το πέρασμα, τη σύζευξη των πολιτισμών και όλα μαζί. Η Οθωμανοκρατία, η Φραγκοκρατία, την Βυζάντιο και όλα τα σχετικά. Ή και τη σύγχρονη ιστορία, γιατί όχι. Ότι το κτίριο αυτό είναι το pilot για το Sincere Project. Είναι σε φάση αναστήλωσης, έτσι στο πρόγραμμα ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υλοποιείται από την Υπηρεσία Νεωτέρων Μνημείων, ανήκει στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Μια πολύ καλή αποκατάσταση μνημείων, χωρίς να συμβιβαζόμαστε σε τίποτα ως προς τη μνημιακότητα και την ενεργειακή απόδοση. Και παρακολουθήστε στη σελίδα του Sincere, παρακαλώ, τις λεπτομέρειες. Ευχαριστώ. Συνομιλήσετε μαζί μας. Γι' αυτό, οποιαδήποτε ερώτηση έχετε και καθώς περπατάτε, είμαστε στη διάθεσή μας. Συνεχίσουμε. Φυσικά, μετά έχουμε άλλες δύο στάσεις. Φιλιππέ, να μας το παρουσιάσεις και αυτό. Γιατί όχι. Εγώ ήμουν ένα μικρό. Ένας τόπος κάθαρσης. Αλλά όχι μόνο κάθαρσης. Δεν ήταν μόνο για να καθαρίσετε το σώμα σας, αλλά για να καθαρίσετε και την ψυχή σας. Να πάρετε μια ανάσα, ας το πούμε, από τη βαρύτητα της απλής ζωής. Ο τόπος των απλών θνητών. Εγώ χτίστηκα το 16ο αιώνα, όταν πλέον η Ρόδος βρισκόταν στα χέρια των Οθωμανών. Και κάτω από τον ατμό μου και το νερό μου άκουγα ψιθύρους, όχι μόνο από άντρες, αλλά και από γυναίκες. Εδώ κάναμε γάμους, ας το πούμε, είχαμε γιορτές. Ήταν ένας χώρος της απλής ζωής, αυτή που έδινε χρώμα στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Και μέχρι πρόσφατα, κάποιος μπορεί να με θυμηθεί, κάποιος μπορεί να με επισκέφθηκε. Μου κτηριάκι, τώρα μου έξισες μνήμες. Με έχετε επισκεφθεί? Ναι, σε έχω επισκεφθεί, δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Ήμουν τόσο πριν από μισό αιώνα ακριβώς σχεδόν. Και θυμάσαι τότε όμως που ερχόμουν στο γυναικόν, γιατί σαν τόσο παιδί, η γιαγιά μου κάθε Σάββατο, χριστιανή, μπορούσε να με φέρνει. Νομίζω δεξιά ήταν οι γυναικείες. Από εδώ ήταν τα γυναικεία και εκεί θυμάσαι που μαζευόντουσαν οι μουσουλμάνες όλες με τις κατσαρόλες και τα ντολμαδάκια και από το πρωί ερχόντουσαν το απόγευμα φεύγανε, θυμάσαι. Βάλω τα κλάματα και νοσταλγία. Αυτό μου θύμισες λοιπόν, ωραίο μου κτίριο τώρα και σε ευχαριστώ πολύ. Σε εσάς ευχαριστούμε που για την ιστορία και με θυμηθήκατε. Πήρατε ένα χώρο. Όλα παίρνουν το τέλος τους. Αλλά ήρθατε σήμερα να με επισκεφτείτε. Δεν μπορεί να έχετε καμιά ιδέα τι μπορώ να ξαναγίνω, τι μπορώ να ξαναείμαι χρήσιμο. Το υπόσχομαι. Για τις γενιές που ακολουθούν, ακόμα και τα αγέννητα παιδιά για να με σεβαστούν ως μνημείο. Ας πούμε, αν είσαι ντροπαλός, έλα σε αυτό το μέρος, έλα να με θυμηθείς. Είμαι ένα σημείο που ενώνω ανθρώπους, είμαι ένα κοινωνικό κέντρο.
Μ' αρέσει ότι μπήκε στο κόνσεπτ, μιλά στο πρώτο πρόσωπο. Μπράβο! Στην επόμενη εκδήλωση θα σε πάρουμε μαζί μας, Θα έλεγα ότι κάπου άκουσα ότι έχει χαθεί η πηγή και η φλέβα του νερού που κάπου από κάτω βρισκόταν από τα χρόνια της αχρηστίας και εγώ νομίζω ότι θα έπρεπε να γίνει μεγάλη προσπάθεια να ξαναβρεθεί και να ξαναλειτουργήσουν τα λουτρά. Τι φωνή θα έδινες εσύ στον τοίχο μου? Εγώ μπορώ να φανταστώ. Διότι μέσα σου κάποια στιγμή πριν, μπορεί να πω, 50 χρόνια, περνούσε από εδώ μια κυρία που την αγαπούσα εγώ πολύ. Την συνάντησα όταν ήταν μεγάλη, κυρία Ελένη. Και η Ελένη μου έλεγε πολύ για σένα. Μου έλεγε, κυρία Ελένη, πως στην παλιά πόλη δεν είχαν που να κάνουν μπάνιο. Δεν είχαν τρόπο να κρατήσουν την αξιοπρέπειά τους, την καθαριότητά τους. Έμπαινες μέσα, γυμνός με τα σόφια τέλος πάντων, δεν γινόταν αλλιώς. Και ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Ακόμη και εμείς που το είχαμε δει, ας πούμε, είπαμε θα πάμε για την εμπειρία για να δούμε πώς είναι. Νιώσαμε ότι φύγαμε εδώ πιο καθαρές. Σαν εξαγνισμός, ας το πω έτσι. Θα έλεγε ο φύλακας του 1650 σε όλον αυτόν τον κόσμο σήμερα. Με μια φράση. Βαθύτατη ευγνωμοσύνη, καλώς ορίσατε και μακάρι να ανοίξουν οι πόρτες μας πάλι. Να πω και εγώ τι θα έλεγε, Ο τέμπορα ο μόρες. Έχω μεγάλη ιστορία, βέβαια, γι' αυτό και με φροντίσανε. Και έτυχα καλύτερης τύχης από ότι άλλα κτίρια. Ίσως και το σημείο που βρισκόμουν ήταν σημαντικό. Ξέρετε τι έχουν δει τα μάτια μου τόσα χρόνια? Εμπορικές συναλλαγές, τσακωμούς στην αγορά, φωνές, φασαρίες, πάρα πολλά πράγματα. Τους ήχους που έβγαζε ο Δράκος και προσπάθησε να εκπαιδεύσει τα σκυλιά του, αλλά και το άλογο του να μην φοβούνται το Δράκο. Και έρχεται γεμάτος αυτοπεποίθηση και σκοτώνει το Δράκο. Από τη στιγμή που ένα κτίριο ιστορικό βρίσκεται μέσα σε έναν μεσαιωνικό ιστό, ο οποίος είναι ζωντανός και θέλουμε να παραμείνει ζωντανός και μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο αλλάζει, εξελίσσεται, γιατί αλλάζει και ο τρόπος ζωής και οι συνήθειες και η τεχνολογία, χρειάζεται να υιοθετήσει ορισμένες αλλαγές για να προσαρμοστεί. Γιατί όπως έχει πει και ο σημαντικός επιστήμονας, ερευνητής, ο Δαρβίνος κάποτε, για να επιβιώσει ένας οργανισμός πρέπει να προσαρμόζεται. Αλλιώς δεν μπορεί να επιβιώσει κάτι. Ή αλλάζουμε ή βουλιάζουμε. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Για μένα στο τώρα και στο αύριο. Εγώ πιστεύω ότι θα γινόταν ένα καλό μουσείο. Να είχε μέσα έτσι όπλα πανοπλίες των υποτών που σώζονται μέχρι σήμερα και οι ντόπιοι τουρίστες να έρχονται εδώ και να το βλέπουν και να μαθαίνουν τις ιστορίες. Πάρα πολύ ωραία ιδέα, νομίζω. Εξαιρετική. Ωραία. Είναι κυκλωτική, δεν είναι εξαιρετική. Ναι. Είναι καταπληκτική και έχει ανέβει. Κυρίως η Γάλλη και Ναι. Έχει τα πάντα. Μιλώντας για αλλαγές, έχω υποστεί αρκετές. Πέρασα από το να είμαι από εκκλησία σε τζαμί, μέχρι και να με κόψω στη μέση την Ιταλική εποχή. Λίγη σημασία έχει, μιας και ακόμα και το απρόσμενο καταλήγει σε συνήθεια για κάποιον που έχει μάθει να αντέχει και να υπομένει. Έχω φιλοξενήσει πάρα πολύ κόσμο εδώ, από διάφορες κοινωνικές ομάδες, από διάφορες ηλικίες και από διάφορες θρησκείες. Είναι απίστευτη η ικανότητα που έχετε εσείς οι άνθρωποι, πραγματικά, να καμουφλάρετε το ίδιο ζήτημα με διαφορετικές ιστορίες. Γιατί όλοι έρχεστε εδώ ζητώντας την ελπίδα. Να είναι καλό επιμηθέας που πρόλαβε να κλείσει το κουτί
και να μην χαθεί το μοναδικό συναίσθημα που εν τέλει δεν ανήκει σε εσάς. Όσο παράξενο και να σας ακούγεται, η ελπίδα ποτέ ούτε άνοικε ούτε θα ανήκει στον άνθρωπο. Η ελπίδα ανήκει στην ίδια τη ζωή. Είναι η προσπάθεια της ίδιας της ζωής να αμυνθεί. Και εγώ φαίνεται πως εκ γενετής είμαι φτιαγμένη για να τη δίνω. Ευχαριστώ πολύ. Περνάμε στις ερωτήσεις. Τι έχεις να θυμάσαι από μένα? Πες μας, Γιώργο. Η αλήθεια είναι ότι δεν την έχω ζήσει εκείνη την εποχή. Και θα θυμάμαι ότι ήταν ωραίο. Εγώ σε ξέρω πάρα πολύ καλά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σε κατάσκαψα για την αλήθεια, για να είμαστε απολύτως ακριβείς. Φιλοξέστη είσαι κόσμο τόσο επάνω από το πάτωμα, όσο δυστυχώς και πολλούς κάτω από το πάτωμα. Ακόμη και μέσα στους τοίχους. Επίσης, έγινες μάρτυρας ενός μεγάλου θανατικού. Στο μεγάλο παρεκκλήσι, εκεί πίσω, βρήκαμε στα σπλάχνα σου τα υπολείμματα από τουλάχιστον 150 ανθρώπους. Στέκεις μάρτυρας όλων αυτών των γεγονότων. Για όσους ξέρουν και τώρα για όσους άλλους έμαθαν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μένα την ίδια τι θα ήταν να ξαναχτιστείς όπως ήσουν. Ευχαριστώ πολύ, Ευαγγελία, να είσαι καλά. Αν και πρόσφατα φιλοξένησα φεστιβάλ jazz, οπότε δεν ξέρω αν ήταν εφικτό. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ, Ευαγγελία, να είσαι καλά. Ποιους ανθρώπους που θαυμάζεις θα έβαζες αυτές να ακτινοβολείτε? Πολύ καλή ερώτηση. Μ' άρεσε πολύ. Θα βάζα τον άνθρωπό μου σε 3 μορφές, την Αντιγόνη μου, σε 3 μορφές. Σαν άνθρωπο, σαν γιατρό και σαν σύντροφο. Αυτό αξίζει μεγάλο χειροκρότημα, θεωρώ. Δεν ήταν στημένο, δεν ήξερα τίποτα. Τρεις θα βάζατε. Υπάρχει κάποιος που έχει να πει κάτι? Εγώ θα ήθελα, παιδιά, εσείς οι 3 σήμερα. Έτσι, κλείνοντας αυτή την υπέροχη ξενάγηση και τότε να ανεβείτε εκεί και να μας πείτε ό,τι θέλετε. Πέρα που μιλούσε. Όχι, γιατί ήσασταν μακριά. Κάποιες σκέψεις για ιδιαίτερα και τις οικογένειες που ήρθαν, που φέραν τα παιδιά τους. Σήμερα κληθήκαμε όχι ακριβώς σαν ξεναγοί. Ο στόχος αυτού του project ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν ήταν να σας ξεναγήσουμε, πόσο μάλλον να σας ιντρικάρουμε, υιοθετώντας μια φωνή σε αυτά τα κτίρια. Ναι.